Άμπρα δεν έχω πάρει κάποιο άμπρα ακόμα. Τα item είναι αυτά που βλέπετε. Τα έχω ανεβάσει και σε ένα short. Και εντάξει, δεν έχω πληρώσει ακόμα Robux για να πάρω κάτι αυτά. Οπότε πάμε τώρα. να πάρω το Supernova Trail. Επειδή έχει... Όπα, αντιμετωπιστεί... Πώς το λέω? Billion το βήμα. Απίστευτο, τρελό. Ευχαριστούμε τον admin. Έχουμε πώς ανεβαίνουμε έτσι levels και χρειαζόμαστε το Rebellica 225 levels. Οπότε στο παρόν είμαστε εδώ και ανεβαίνουμε πάρα πολύ γρήγορα levels. Δηλαδή δεν είναι ξαναδεύει πιο γρήγορα level. Δηλαδή αν είμαστε εδώ κανονικά ανεβαίνουμε πάλι πολλά. Δηλαδή δείτε. Θέλω να δω βέβαια τα wins επί 3.
λίγα λόγια. Πού ήρθε. Τι αυτό, έχω χωράσει άβρες. Έχω χωράσει άβρες και δεν το ξέρω. Οχ. Ναι παιδιά, δεν ξέρω τι γίνεται γενικά στα event γιατί είναι η δεύτερη φορά που παίζω, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Πού πάνε όλοι, γιατί, τι, δεν έχω καταλάβει. Oh my god. Oh my god. Ωραία. Wow. Hello everyone. Απίστευτο! Σιγά σιγά αρχίζω και πιστεύω ότι το 280 λέει πολύ πιθανό. Μη πω περισσότερο, δηλαδή πείτε εδώ. Απίστευτο! Όχι, τι κατέβηκε. Μπορεί να πρέπει να φύγω σε λίγο. Αλλά ναι, θα είμαστε μαζί για λίγο. Είμαστε εκεί έξω. Γενικά εγώ πιστεύω ότι όχι, δεν πιστεύω. Έχουμε υπερβολικά πολλά levels. Πιστεύω ότι μετά από αυτό το event θα μπορώ περίπου να φτάσω στο stage 7, δεν ξέρω, εκεί κάπου πιστεύω. Δεν ξέρω κιόλας, αλλά πάμε να το δούμε μαζί. Οπότε είναι και ωραίο.
και το κάνω. Και έκανα αυτή τη στιγμή και παίρνω level σαν τρελός. Αν ανέβω εδώ πάνω, πώς θα... Τι γίνεται. Πραγματικά τι γίνεται. Πόσο θα φτάσω, πόσο πάρα 240. Τώρα το επόμενο rebirth είναι στα 260. Πάμε να δούμε. Ναι, μπορεί να μην τα προλαβαίνω όλα αυτά που βγάζουν οι admins. Και πραγματικά βγαίνω πάρα πολύ γρήγορα. Δεν έχω καταλάβει και εγώ ακόμα αυτό. Δείτε εδώ πως πάει. Άρα λέω. Τι! Τόσο πολύ είναι. Οκ. Είναι υπερβολικά πολύ level πλέον και στόχος μας στα επόμενα 2-3 event είναι να φτάσουμε το World 3. Πιστεύω θα το πετύχουμε γιατί ξέρω εγώ νιώθω ότι μπορούμε. Πάμε να δούμε όμως εδώ πέρα. Οπότε πάμε να δούμε τι άλλο θα βάλει. Γενικά όμως υπάρχουν πόσα άτομα υπάρχουν στο σερβερ. Υπάρχουν πάρα πολλά άτομα στο σερβερ. Ναι, όχι. Α, θα βάλει παραπάνω νίκες. Ναι. Θέλω. Ωραία, μισό. Θέλω. Θα βάλει από ό,τι κατάλαβα το κάτω θα φτάσει στα wins. Επί 2. Αλλά για να μείνει λίγο ακόμα εδώ πέρα. Κάνω ακόμα ένα event. Ποτέ δεν ξέρω. Όμως δείχνουμε ότι αν φύγω από εδώ θα πηγαίνω πάρα πολύ γρήγορα. Μισό να το δοκιμάσουμε μια. Πάμε και είναι αυτό. Ναι, όλο πιο γρήγορα. Όπα, τι είναι. Πόσα win! Τι είναι αυτό! Τι έγινε! Τι γίνεται μόλις τώρα. I'll see you later. Τι είναι αυτό. Τι πρέπει να κάνω. Admin event. Τι επιλέγω κάτι. Όχι. Τι κάνω. Δεν έχω καταλάβει. Πηγαίνω και τώρα πάω πάρα πολύ γρήγορα. Αλλά... Α, όχι. Το... Εδώ που ήταν εξαφανίστηκε. Σωστά. Ναι. Ωραία. Πάμε εδώ. Οκ. Εν τω μεταξύ είναι λίγο σπασμένο το παιχνίδι. Γενικά δεν ξέρω, τερματίζει εύκολα. Πείτε μου και στα σχόλια την άποψή σας. Θα τα διαβάσω όλα εννοείται. Και πάμε. Δηλαδή μετά από... Ξέρω εγώ έχω 200... Καλά έχω και τα items. Όπα, μισό. Πάμε.
Πάμε. Όχι, δεν θέλω να το ρισκάρω. Αν και νομίζω ότι μπορώ να το ρισκάρω, γιατί πλέον είμαι πάρα πολύ level. Ναι, είμαι 244 level. Και πάμε να το πάρουμε μόνο έτσι. Ναι, μπορώ. Μια χαρά. Ναι, εδώ δεν το χρησιμοποιήσω σωστά. Πάμε πάλι. Όχι, μισό. Τα wins είναι και 2, Δηλαδή αν πάω, ξέρω εγώ. Όπα, ναι, δεν ξέρω γενικά, αλλά πάει πολύ εύκολα. Αυτό πολύ εύκολα. Έχω ιδέα γιατί λέει σε όποια πίτσα. Μην με ρωτήσετε. Πάρα πολύ γρήγορα. Τι φάση. Πίτσα. Είναι κάπου τα βγάζουν αυτό. Δεν έχω καταλάβει. Α, τι κάνεις εδώ. Τι ξέρω εγώ. Εδώ μπορείς να πάρεις τα νετά αυτά, ok. Golden Mass, αυτό φαίνεται ωραία. Συν 100, αυτό. Τι παίρνεις αυτό. Τι το πήρα, τι να καταλάβει τι κάνω. Έχω γίνει ακραίος πλέον. Και νομίζω ότι αυτό είναι ένα από τα πιο διάσημα παιχνίδια του Roblox. Νομίζω λέει. Δείτε πόσο γρήγορα ανεβαίνει. Είναι λες και είμαι flash. Τι θα βάλει 7,5. 7,5 τι λέει. Γιατί δείτε εδώ πόσο γρήγορα παίρνω level. Απίστευτο. Δύσκολο. Wow. Α, έχασα 260. Είμαστε τώρα εδώ πέρα. Δηλαδή άμα πάω εδώ τώρα θα συνεχίσω. Και εδώ πολλά είναι, αλλά εμένα αυτό που μου αρέσει είναι εδώ. Εδώ γίνεται το ωραίο. Έπαιζα QI. Δεν ξέρω καν τι είναι αυτός ο αριθμός. Γράψτε μου στα σχόλια τι αριθμός πιστεύετε ότι είναι. Οκ. Από ό,τι έχετε καταλάβει το σημερινό βίντεο θα είναι αρκετά μεγάλο. Α, και επίσης κάτι που ξέχασα να κάνετε subscribe και like στα σπούτια και στον Striker Games. Θα το καταλάβετε, έχει ένα βίντεο της Liverpool με το Never Walk Alone. Να κάνετε εκεί subscribe και να κάνετε σε έναν άλλον φίλο μου που λέγεται τα σπούτια. Και like, comment, εννοείται ό,τι θέλετε. Τι aible έχει αυτό, περιμένετε να δω. I have an idea. Okay. Do it in 1 minute. Ή θα βάλει παραπάνω XP. Θα βάλει ξέρω εγώ XP. 10. Είσαι 50 χρόνια και τελειώνει. Τι έκανε. Τι πω πιο γρήγορα από αυτό. Μισό. Wow. Τι έκανε. Σήμερα θα κάνω. Δεν μπορεί. Τι έκανε.
δεν θέλω. Restock. Α, όχι, θέλει 80 ευρώ. Υποθέτω, ναι. Δεν ξέρω. Πες να μπορούσα να αγοράσω κάτι, δεν έχω ιδέα. Αλήθεια σας λέω, δεν έχω ιδέα. Θέλω να δω όταν κάνω το Rebirth. Μισό. Α, τώρα βγήκε. Και έχω 114,4 μίλια. Θέλω να δω όταν κάνω το Rebirth πόσο θα πάω, αλήθεια. Μισό. Δεν παίρνω. Έλα τώρα. Θα πάω λίγο εδώ να δω πόσο γρήγορος είμαι. Ναι, είμαι πολύ γρήγορος. Και κολλάω και λίγο στα... Ναι, από ό,τι βλέπετε. Όπα. Τι γίνεται μόλις τώρα. Τι πάλι θα ανοίξει. Τι 150 speed πάλι. Admin είσαι κρέας βλέπω. Έχω υπερβολικά πολύ summertime. Ναι, μιας και είναι καλοκαίρι. Δεν μπορούσε. Επί 5.000. Οκ. I'll be your saving way out. And with thunder in the night, we'll put our hands up to the sky. So take the flag and raise it high. Take 2 arms and fortify. We aren't just anyone, we've only just begun. Falls around, I'll be your saving way out. And with thunder in the night, we'll put our hands up to the sky. So take the flag and raise it high. Take 2 arms and fortify. We aren't just anyone, we've only just begun. Αυτή τη στιγμή. Έχω quadrillion. Δείτε πόσο γρήγορα πηγαίνει. Και θέλω να κάνω και το rebirth. Αυτή τη στιγμή θέλω τέρμα να δω από περιέργεια πόσο θα πάω πιο πάνω level. Για να δούμε. Level 259. Ένα ακόμα και πάμε 260. Μπορεί να το δεν ξέρω. Έτσι είναι. Δεν ξέρω. Θα σου πω την αλήθεια. Δεν χρειάζεται.
άλλους θα πω. Πάμε. 5.000, οκ, ευχαριστούμε admin. Πώς το λένε, Lucky, Matt, καλά διάβασα. Οκ. Can you see the stars align? A night like this can never Πώς έχω το spling cabra. Δεν καταλάβω. Can you hear Τι έχω αγοράσει, δεν ξέρω, μου the κάνει wolf gift, cry out ξέρω, δεν to έχω the ιδέα. light? A night like this and never shine so bright. Το έχω αγοράσει μόνο αυτό, μην έπειτε τρελό. Αλλά Take ναι. a couple steps back Trail. as you hear me start to hum. Επίπεδο στο μουσείο. Take a couple steps back when I lose all control. Watch me turn into a werewolf, and I will hunt till the break of dawn. Don't you dare to try to stop me. This is the heart of the Black Swan. Take a couple steps back as you hear me start to hum. Take a couple steps back when I lose all control. Watch me turn into a werewolf, and I will hunt till the break of dawn. Don't you dare to try to stop me. This is the heart of the Black Swan.
παιχναράδες. Και ετοιμαστείτε γιατί αυτή σήμερα θα ανεβάζω πολλά game βίντεο όπως σας έχω πει. Και ναι, ελπίζω να σας αρέσει γιατί έχω πει ότι παίρνω λίγο, νομίζω λίγο παραπάνω, πάει λίγο πιο καλά το κανάλι. Και έχω δει και αύριο και μεθαύριο θα έχουμε πάρα πολύ ωραία βιντεάκια και shorts τα οποία εύχομαι να σας αρέσουν. Α, αυτό εδώ είναι το σκοπ, δεν καταλάβω. Oh my god, oh my god, το παίρνω, σκοπία. Παίρνω κι άλλο, όχι, ναι, όχι. Το πήρα. Τι πήρα. Το πήρα. Το best. 660, πάμε ρε φίλε. Πάμε λίγο. Και αυτό χάρη σε όλους εσάς. Τώρα πόσο πάει. Όχι, γιατί. Ναι καλά. Γενικά δεν ξέρω γιατί, αλλά το έχω αφήσει πάρα πολύ αυτό το παιχνίδι. Μ' αρέσει. Πάμε παίζω συνέχεια. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να δοκιμάσουμε και κάποιο άλλο παιχνίδι. Άλλες your pretty face and march outside. I opened the door for you. It wasn't love between us. It wasn't time to call us. You need to let this go. Just forget it. Just forget it. όλοι μαζί. Σκέφτομαι να το αγοράσω. Ευχαριστώ σας. Και το πήρα. Λέω, έχω λοιπόν το Void Train. Your pretty face and march outside. I opened the door for you. It wasn't love between us. It wasn't time to call us. You need to let this go. Just forget who the hell I was. Νομίζω ήταν 49 και λέω ότι Όπω δείτε εδώ πόσο γρήγορα παίρνω levels. Έχω χαϊπαριστεί τέρμα. Admin Witch επί 7. Μισό λεπτό. Συ 2,45. Όχι κι άλλο. 2,45 Witch. Κι άλλο. Κι άλλο. Can you see the stars align? A night like this can never rewind. Can you hear the wolf cry out to the light? A night like this will never shine so bright. So take a couple steps back as you hear me
couple steps back when I lose all control. Watch me turn into a werewolf, and I will haunt till the break of dawn. Don't you dare to try to stop me. This is the heart of Έφτασα 280 level. Τέλεια. Ο στόχος μου στο σημερινό βίντεο έφτασε. Πάμε τώρα να δούμε. Τώρα πάμε για το Rebirth. Είναι γι' αυτό. Ένα αυτό δεν ξέρω, δεν ξέρω ιδέα. Είναι το Gotham. Underworld. Κάναμε δύο, θα κάνουμε το δεύτερο Rebirth για το σημερινό βίντεο. Οκ. Και πείτε μου και τι βιντεάκια να κάνω, τι short, θα τα διαβάσω όλα. Μπορώ. Άλλο ένα 6 πάμε. Πάμε λίγο. Rebirth το έκανα και έφτασε. Νομίζω ότι... Παιδιά, νομίζω ότι κάπου εδώ πρέπει να κλείσω το σημερινό βίντεο. Θα λέμε, δεν ξέρω, θα ανεβάσω βιντεάκια, shorts και ελπίζω να το διασκεδάσετε και θα λέμε, δεν ξέρω ποτέ. Μπορεί να το πούμε στο επόμενο event. Καλή επιτυχία σε όλους, like, subscribe και comment και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.